Χρόνια σας πολλά, καλή χρονιά. Την εποχή αυτή παρατηρείται μια αυξημένη συχνότητα ασθενών με πόνο στη μέση, τη γνωστή ως φιαλγία. Αυτό συμβαίνει είτε διότι κατά τη διάρκεια των εορτών υπάρχει μια αυξημένη καταπώνηση της πάσχουσας περιοχής λόγω προετοιμασιών, είτε διότι οι χαμηλές θερμοκρασίες της εποχής επιδεινώνουν μια προϋπάρχουσα πάθηση, είτε διότι απλά μια χρόνια πάθηση αναζητεί τη λύση της κατά τη διάρκεια των χειμερινών διακοπών. Όπως και να έχει, γύρω από τον όρο ως φιαλγία, η αλήθεια είναι ότι επικρατεί μια σύγχυση, τόσο μεταξύ των ασθενών, όσο και μεταξύ των υγειονομικών, θα έλεγα. Πίσω από τον όρο ως φιαλγία, που δεν είναι πάθηση, αλλά σύμπτωμα, μπορούν να κρύβονται παθήσεις άλλοτε επιπόλαιες, όπως ένας μυϊκός σπασμός στη σπονδυλική στήλη, άλλοτε σοβαρότερες, όπως η δισκοπάθεια, τα ρευματικά νοσήματα, είτε ακόμη και οι κακοήθειες, οι όγκοι δηλαδή. Οι πολλές και η αλήθεια είναι ακριβές εξετάσεις, οι απεικονιστικές μέθοδοι, οι μαγνητικές τομογραφίες, οι εξωνικές τομογραφίες και άλλα δίνουν υπερπολίτιμα στοιχεία. Αλλά μάλλον τις περισσότερες φορές μπερδεύουν τους ασθενείς παρά τους βοηθούν στο να βρουν μια αποτελεσματική λύση. Ένας νεαρότερος ασθενής, το πιθανότερο είναι να πάσχει από μια δισκοπάθεια, μια δισκοκύλη, είτε από τραυματισμό στη μέση. Ενώ ένας μεγαλύτερης ηλικίας, μάλλον από αρθρίτιδα, από σπονδυλαρθρίτιδα δηλαδή, ή από ακόμη και σπονδυλικά κατάγματα λόγω οστεοπόρωσης. Μια καλή κλινική εξέταση, η σωστή λήψη ιστορικού με σεβασμό στην προσωπικότητα του ασθενούς είναι απαραίτητα βήματα για την εξέβρεση σωστής λύσης και θεραπείας και πρέπει να γίνονται πριν από κάθε μαγνητική ή αξονική τομογραφία. Ο κόσμος πιστεύει λανθασμένα ότι η χειρουργική θεραπεία είναι η έσχατη και αποτελεσματικότερη λύση για τα προβλήματα της οσφυγικής μοίρας. Μελέτες έχουν αποδείξει ότι η σωστή συντηρητική θεραπεία είναι εφάμιλη της χειρουργικής. Νεότερα δεδομένα δείχνουν για παράδειγμα ότι μακροπρόθεσμα αποτελέσματα χειρουργικής θεραπείας για δισκοκύλη είναι τα ίδια με αυτά μιας σωστής συντηρητικής θεραπείας. Βεβαίως υπάρχουν και οι απόλυτες ενδείξεις για χειρουργική θεραπεία. Όμως αυτές οι ενδείξεις είναι πολύ λιγότερες από αυτές που πιστεύει ο κόσμος. Έτσι λοιπόν η καλή συνεργασία κλινικού γιατρού και ασθενούς με προσεκτική εκτίμηση των δεδομένων είναι η βασική προϋπόθεση για μια αποτελεσματική θεραπεία στον πόνο της μέσης.